πατέρας μου, ο οποίος έφερε τα χρήματα από την Αμερική το 1929, μάλλον το 1928. Αγόρασε 3 σπίτια στο κέντρο. Το ένα στην οδό Ευρυπίδου, το άλλο πιο πάνω στην Ισχύλου και το άλλο Θερμοπυλών και Πειραιώς. Αγαπώ πολύ την Ευρυπίδου γιατί έχω βιώματα από αυτό το δρόμο. Όταν ήμουν παιδί είχα οργώσει το δρόμο και μεγαλώνοντας η αγάπη μου γι' αυτόν μεγάλωνε. Μετά σπούδασα στο πανεπιστήμιο, εργάστηκα στο κέντρο λογογραφίας 37 χρόνια και ήρθε ο καιρός να τη μελετήσω λίγο καλύτερα. Γιατί σε Ευρυπίδου βρίσκεται στο κέντρο της Αθήνας. Ενώνει 2 πλατείες. Την πλατεία Αγίων Θεοδόρος Και την πλατεία του Μουνδού. Διασταυρώνεται με 2 μεγάλες οδούς, την Αιώλου και την Αθηνάς, αλλά και με αρκετές μικρότερες. Ξεκινώντας από την αρχή της, δηλαδή από τη Σάκια Αγίων Θεοδόρων, από εκεί περίπου ξεκινάει, φτάνουμε μέχρι την Αιώλου και εκεί είναι μοιάζει σαν ένα συνηθισμένο δρόμο. Γιατί έχει υποκαταστήματα τραπεζών, μαγαζιά κινητής τηλεφωνίας, κάτι αρμενικά καταστήματα που φτιάχνουν σφραγίδες. Το δεύτερο είναι την Αιώλου μέχρι την Αθηνά. Τελικά μπορεί να βρει κανείς οτιδήποτε εκεί. Φυσικά ξηρούς καρπούς, είδη τροφίμων κλπ, είδη ένδυσης. Και το τελευταίο κομμάτι που είναι για μένα το πιο όμορφο, όπου υπάρχουν πολλά μπαχαράδικα ακόμα. Προς το τέλος φτάνουμε στην πλατεία Κουμουνδούρου με κάποια υπέροχα νεοκλασικά που μένουν ακόμα. Ο δρόμος συνδέεται με την ιστορία της πόλης. Η οδός Ευρυπίδου είναι το σύνορο μεταξύ παλιάς και νέας Αθήνας. Στην εποχή που η Αθήνα ήταν ένα τουρκοχώρι, η πόλη ήταν μόνο μοναστηράκι, Ακρόπολη, γειτονιά του Ψηρή. Η Ευρυπίδου λοιπόν έχει από τη μια μεριά της την Οθωμανική πόλη, την παλιά Αθήνα, και από την άλλη μεριά έχει το Γεράνι που ανοίξανε πια από εκεί και πέρασε ο Μοκλέος κλπ. Η καινούργια οδή, η Νέα Αθήνα. Η εμφύλια σύγκρουση στην πόλη της Αθήνας το Δεκέμβριο του 1944 πέρασε και από την Ευρυπίδου. Στην Ευρυπίδου ήρθαμε αμέσως μετά την κατοχή, όταν έφυγαν οι Γερμανοί που είχαν επιτάξει το σπίτι. Το διπλανό κτίριο είχαν τρύπες από τον πόλεμο. Το δικό μας ήταν χαμηλό. Το άλλο που ήταν στην οδό Ισχύλου το έριξαν στα Δεκεμβριανά. Και μετά σιγά σιγά έχτισε ο πατέρας μου πάλι κάποιο όρο. Εγώ πήγαινα στην πλατεία Κουμουνδούρου και έπαιζα τα 2 πρώτα χρόνια και επειδή τα παπούτσια μου από το πολύ παιχνίδι σκυριζόντουσαν, με πήρε η μάνα μου και με έγραψε στο Αρσάκιο, το οποίο ήταν απάνω στο κέντρο της Αθήνας. Μετά τον πόλεμο και για μεγάλο χρονικό διάστημα, η Ευρυπίδου και οι γειτονικοί δρόμοι υπήρξαν κέντρο χονδρεμπορίου αλλά και λιανεμπορίου για πολλά προϊόντα. Υπήρχε το χοντρεμπόριο. Τα καταστήματα όλα λειτουργούσαν με χοντρική πώληση. Είχαν μεγάλες πλάστικες και εκεί έβαζαν τα τσουβάλια απάνω, τα οποία ερχόντουσαν οι διάφοροι και έπαιρναν ποσότητες που χρειαζόντουσαν.
Το σιτάρι, το κριθάρι, το καλαμπόκι, έβαζαν το χέρι τους με τη χούφτα και κοίταζαν την ποιότητα και έτσι αποφάσιζαν αν τους αρέσει η ποιότητα και αγόραζαν ό,τι ήθελαν. Υπήρχε και το λιανεμπόριο, αλλά συνήθως ήταν χονδρεμπόριο. Οι Αθηναίοι αγόραζαν σχεδόν τα πάντα από την περιοχή. Όταν ήμουν παιδί, φεύγαμε από το Γκάζι που μέναμε και εκεί γεννήθηκα και μεγάλωσα. Ή με τον πατέρα ή με τη μητέρα. Με τον πατέρα παίρναμε λοιπόν την Πειραιώς, ανεβαίναμε απάνω μέχρι την πλατεία Κοσμοδούρου και από εκεί πιάναμε την Ευρυπίδου από το τέλος της, πηγαίναμε στην αγορά και στα γύρω μαγαζιά και αγοράζαμε τρόφιμα για την εβδομάδα. Με τη μητέρα μου που ήταν μοδίστρα κάναμε το ίδιο δρομολόγιο, μόνο που στρίβαμε στην Πολυκλήτου να αγοράσουμε είδη ραπτικής. Εγώ δεν ψώνιζα, ο πατέρας μου ψώνιζε και με την υπερέτρια. Υπήρχε η ψυχοκόρη και πήγαινα και ψώνιζαν. Εγώ όχι, δεν ψώνιζα, ούτε εγώ ούτε η μητέρα μου. Υπήρχε άλλη νοοτροπία. Τα αποτελέσματα της εσωτερικής μετανάστευσης στις δεκαετίες του 60 και του 70 που άλλαξε την όψη της Αθήνας με την κατεδάφιση νεοκλασικών σπιτιών και την ανέργεια πολυκατοικιών γίνονται εμφανή και εδώ. Δεν είχε βγει ο νόμος ο οποίος απαγόρευε να καταστρέφονται τα νεοκλασικά. Απέναντί μας το είχε ένας εισαγγελέας. Το είχε ο πατέρας του, το πήρε ο εισαγγελέας. Ο εισαγγελέας το έδωσε στα παιδιά του και αυτοί το ενοικοδόμησαν. Αρχίσανε λοιπόν να κατοικούν άλλοι καινούργιοι άνθρωποι. Άρχισε να έρχεται πολύς πληθυσμός από την υπόλοιπη Ελλάδα για πολιτικούς λόγους, για να είναι ανώνυμοι μέσα στη μεγάλη πόλη και για οικονομικούς λόγους, γιατί υπήρχε φτώχεια μετά τον πόλεμο. Γίνανε αλλαγές. Στην Ευρυπίδου μένω ακόμα. Ακόμα μένω, πηγαίνω, έρχομαι. Αλλά η μόνιμη κατοικία ήταν μέχρι το 60 που παντρεύτηκα. Το νοίκιασαν. Οι γονείς μου πήραν διαμέρισμα στο Κουκάκι. Εγώ έκανα δικό μου σπίτι στην Πατησίων. Έχω μνήμες, ας πούμε, από το 60. Ήταν η οδός Ευρυπίδου και οι άλλοι οδοί είχαν παρόδιους πολιτές διαφόρων πραγμάτων. Ό,τι ήθελες έβρισκες, γιατί ο κόσμος που ερχόταν από την επαρχία έβαζε ένα πάγκο στο πεζοδρόμιο έξω από ένα μαγαζί και πουλάγε ό,τι μπορείς να φανταστεί. Οι έμποροι του δρόμου, ας πούμε. Σήμερα στο δρόμο αποτυπώνονται το παρελθόν και το παρόν του. Αλλά διαμορφώνεται και το μέλλον του. Δηλαδή, ανάλογα με τις ανάγκες, αλλάζουν οι χρήσεις σε ρυθμό ταχύτατο. Καταλαβαίνω ότι αυτή είναι η ροή των πραγμάτων. Οι εποχές είναι πάντα ρευστές, κάθε εποχή έχει τα δικά της θέλω, τις δικές της ανάγκες. Τώρα παρατηρείται το φαινόμενο, πάρα πολλά παλιά ωραία σπίτια να γίνονται ξενοδοχεία, όλα σαν να θέλουμε να γίνει Αθήνα ένα ξενοδοχείο. Ας πούμε, υπάρχει μια παραδοσιακή επιχείρηση, ΜΑΒ. Είναι ένα επταόροφο κτίριο στη γωνία Ευρυπίδου και Αιώλου. Πέτυχα τις τελευταίες ιδιοκτήτριες με το επίθετο ΜΑΒ, που το είχαν 100 χρόνια πριν οι προγονείς τους. Μου λέγανε ότι το κρατάμε με τα 1000 ζόρια, περνάμε πολύ δύσκολα, δεν βγαίνει πια. Έχουμε συρρικνωθεί στο ισόγειο, ενώ παλιότερα ήταν και οι 7 όροφοι. Μετά από λίγο καιρό πάω και τι να δω. Έχει γίνει ένα ωραιότατο ξενοδοχείο. Αυτό δεν με πολύ σκοτίζει, γιατί τι να κάνουμε, είναι πες η εποχή τέτοια. Όμως θα έπρεπε να αφήνουμε τα ίχνη. Τα ίχνη τα παλιά να είναι ορατά. Δηλαδή, αν σε αυτό το ξενοδοχείο υπήρχε μια ταμπέλα κάτι και να έγραφε ότι εδώ υπήρχε μια επιχείρηση που ήταν έτσι, δούλεψε 100 χρόνια, να υπάρχουν σε μια βιτρίνα είδη από αυτά που πουλάγαν. Τα ρετυρέ ήταν κλειστά, ήταν άχρηστα. Τώρα συνέβη το αντίθετο. Τα ρετυρέ έχουν αξία και τα έχουν πάρει όλοι οι καλλιτέχνες, αρχιτέκτονες, μηχανικοί. Έχουν πάρει όλα τα ρετυρέ
μέχρι την Ακρόπολη, γιατί βλέπουν την Ακρόπολη ήταν έτσι, ρε. Ένα μαγαζί που λεγόταν Μελίζα και ήταν στο 19 νομίζω της Ευρυπίδου. Μίλησα με αυτόν, είχε εσόρου. Μου λέει το είχε ο μπαμπάς μου γυαλοπωλείο, γιατί τότε το 60 μου λέει ερχόντουσαν εσωτερικοί μετανάστες, φτιάχναν τα νοικοκυριά τους και θέλαν γυαλικά. Και είχαμε γεμίσει γυαλοπωλεία. Εγώ μετά δεν είχα τόση κίνηση ως γυαλοπόλης και έκανα εσόρου. Τώρα περνάω, δεν υπάρχει πια αυτό, έχει γίνει φεστιντάτη. Μόλις μάθαμε πως και αυτό θα γίνει ξενοδοχείο. Στην Ευρυπίδου, εύκολα κάποιος μπορεί να διαπιστώσει την άφιξη στην Ελλάδα πολλών μεταναστών τις τελευταίες δεκαετίες. Εδώ, εκτός από τα ελληνικά, μπορείς να διαβάσεις και άλλες γλώσσες. Στην Ευρυπίδου λίγα σπίτια κατοικούνται πια. Υπάρχουν όμως πολλά καταστήματα, αποθήκες και βιοτεχνίες. Οι βιοτεχνίες ήρθαν από τον Καραμαλή και μετά. Στην Ευρυπίδου χτίστηκαν επί τούτου κτίρια, αυτά τα βιοτεχνικά που είναι έτσι, δεν είναι ωραία να τα βλέπεις, δεν έχουν μπαλκόνια, είναι κάπως μονοκόμματα κλπ. Τα περισσότερα σπίτια είναι εγκαταλελειμμένα, αν και πολύ όμορφα κάποτε. Δίπλα μας ήταν ο Μανουσάκης. Ο Μανουσάκης είχε πολυκατοικία ιδιόκτητη και εργοστάσιο. Στην πολυκατοικία έμεναν γιατροί. Ήταν η γειτονιά των γιατρών, επειδή υπήρχε το πολυιατρείο στην πλατεία Ψηρή και όλη η περιοχή κατοικείται από γιατρούς. Γιατροί, δικηγόροι, μένανε πολύ πνευματικοί άνθρωποι. Ήταν και προνομιούχος η περιοχή γιατί είχαμε το γκάζι, είχαμε το μπάνιο με το γκάζι στην μπανιέρα, το ανάβαμε με ένα σπίρτο. Εντελώς διαφορετική η ζωή ήταν, εντελώς. Το πρωί η κίνηση είναι μεγάλη, από εργαζόμενους, καταστηματάρχες, πελάτες, τουρίστες και αυτοκίνητα. Τις υπόλοιπες ώρες της ημέρας, μόλις κλείσουν τα καταστήματα, η Ευρυπίδου αλλάζει όψη. Η Ευρυπίδου είναι για όλους μας ένας συναρπαστικός δρόμος. Στην Ευρυπίδου μπορείς να μυρίσεις πολλές διαφορετικές μυρωδιές, αλλά όχι να τις μοιραστείς μέσα από την κάμερα. Έχει τις μυρωδιές από τα πλαστουρματζίδικα, τις μυρωδιές από τα μπαχάρια, από τα λιβάνια. Έχει πολλούς ήχους από τους πολιτές που βγαίνουν και διαλαλούν τα εμπορεύματα. Χαιρετώ τον επόμενο εκατομμυρίουχο.
έχει το τύπο του ρολογιού της Χρυσοσπηλιώτισσας. Επίσης έχει τη θέα της Ακρόπολης στη διασταύρωσή της με την Αθηνάς και με την Αιώλου, ενώ η Ευρυπίδου έχει τόση κίνηση, τόσο θόρυβο. Παίζουν σε αυτοκίνητα, σε καθυλώνει η ακινησία και το μεγαλείο και το δέος που σε πιάνει βλέποντας την Ακρόπολη. Αυτή η αντίθεση με μαγεύει εμένα. Όταν βρίσκομαι στα σταυροδρόμια αυτά, κάθομαι και χαζεύω την Ακρόπολη. Η Ευρυπίδου έχει κρατήσει τον παραδοσιακό χαρακτήρα των μαγαζιών της, δηλαδή μπορείς ακόμα να βρεις κάποια παραδοσιακά παντοπολία. Τα παλιά χρόνια όταν ήμουν παιδί τα ονομάζαμε καταστήματα ή μάλλον αποθήκες ή καταστήματα εδωδήμων και απικιακών. Και αυτό μου άρεσε να τα ακούω παρόλο που τότε δεν ήξερα τι σημαίνει. Μπορείς ακόμα να βρεις κάτι τέτοιο. Και αυτό το ότι είναι μικρά μαγαζάκια, κοντά, ότι είναι ο δρόμος στενός, ότι υπάρχει ποικιλία προϊόντων, ποικιλία, αυτό όλο νομίζω ότι κάνει πάρα πολύ συναρπαστική. Στην Ευρυπίδου μπορείς να αγοράσεις ρούχα, τυριά, Μπαχαρικά. Σαλιγκάς. Καλλιτικά. Αλεύρι. Αραβικά. Αγά. Και άλλα λατικά. όφρια, Κρέας. Φωτιστικά. Καλάθια και σκούπες. Ελιές. εκκλησιαστικά είδη, Και άλλα ρούχα. Παπούτσια. Και άλλα καλλιτικά. Ηλεκτρολογικό υλικό. κουβέρτες και βαλίτσες, Απορριπαντικά και χαρτικά. Ξηρούς καρπούς. Σακούλα. Είδη συσκευασίας. Κοσμήματα. Πατόφλες. Προϊόντα από πολλές γωνιές της Ελλάδας. Προϊόντα από την άλλη άκρη της γης. καπέλα, Βουγγάρια και βότανα. φυτά και σπόρους. Σχοινιά της πάγους. Στην Ευρυπίδου μπορείς να φας κατικρόφυρα ή να κάτσεις. Στην Ευρυπίδου μπορείς να τροχίσεις τα μαχαίρια σου. Στην Ευρυπίδου μπορείς να εργαστείς. Στην Ευρυπίδου μπορείς να κουρευτείς. Στην Ευρυπίδου μπορείς να πας βόλτα. Στην Ευρυπίδου μπορείς να διασχίσεις το ΕΣ. Στην Ευρυπίδου μπορείς να μείνεις προσωρινά. Στην Ευρυπίδου μπορείς να διασκεδάσεις. Στην Ευρυπίδου μπορείς να δεις έργα τέχνης. Στην Ευρυπίδου μπορείς και να προσευχηθείς. Και επίσης είναι και οι ναοί, οι Άγιοι Θεόδωροι, το εκκλησάκι ο Άγιος Γιάννης της Κολώνας. Τις Κυριακές εκείνη την εποχή ήταν νέκρα. Μόνο οι εκκλησίες είχαν κάποια κίνηση που πήγαινε, ερχόταν ο κόσμος. Είναι όλα μαζί εδώ, θρησκευτική ζωή, πνευματική ζωή και φυσικά η τροφή, πώς να το πω. Τρέφεται και το πνεύμα και το σώμα και η ψυχή. Στην Ευρυπίδου δεν μπορείς εύκολα να μιλήσεις. Δοκιμάσαμε να κουβεντιάσουμε με ανθρώπους που εργάζονται εδώ. Αρνήθηκαν ευγενικά ή λιγότερο ευγενικά. Τα είχαμε πολλούς. Αλλά εμείς δεν φταίμε σε κάτι. Η Ευρυπίδου κρύβει καλά τα μυστικά της. Ακόμα και εγώ που δεν πήγαινα Σάββατο και πήγαινα κάθε μέρα, αντιμετώπιζα πολύ δισταγμό και έπρεπε να προσαρμόσω τη δουλειά μου σύμφωνα με τη δική τους διάθεση. Δηλαδή, ή έπρεπε να έρθω πρωί-πρωί, πολύ πρωί, πριν πλακώσει ο κόσμος, ή μεσημέρι τέτοια ώρα που ηρεμούν τα πράγματα, και όχι μία φορά μόνο. Να πάω, να ξαναπάω, να μιλήσω, να πω ποια είμαι, να τους πω ότι είμαι από τον Γκάζι, οπότε όταν ήμουν παιδί όλη την ιστορία αυτή, ότι αγαπώ την Ευρυπίδου, δηλαδή με πολλούς έχω γίνει φίλοι, αλλά αυτό δεν γίνεται με τη μία. Θέλει χρόνο, θέλει υπομονή, θέλει επιμονή, είναι βάσανο. Μερικοί βέβαια αρνηθήκανε. Ένας μάλιστα, ενώ στην αρχή μου μίλησε και λέω τι ωραία θα μου πει πολλά,
Την άλλη φορά πήγα και δεν ήθελε να μου πει τίποτα. Δεν ξέρω γιατί. Θα έκανα την Ευρυπίδου δρόμο ήπιας κυκλοφορίας. Θα ήταν ωραίο να γίνει πεζόδρομο σαν την Αιώνου. Θα ήθελα να υπάρχει λιγότερη κίνηση και περισσότερη ασφάλεια. Θα ξαναέκανα τα εγκαταλελειμμένα σπίτια να λάμψουν. Θα φοβόμουν να έρθω μόνη μου. Θα ήθελα περισσότερη ασφάλεια. Μ' αρέσει ο δρόμος της όπως είναι. Δεν μου έρχεται κάτι. Θα ήθελα να μην χάνονται οι μνήμες του παρελθόντος. Θα ήθελα λιγότερη κίνηση από την προφόρα. Είναι ευχάριστο ή επιφάλωσε κάτι. Εγώ προσωπικά δεν θα άλλαζα τίποτα στην Ευρυπίδου. Είναι ένα κόσμημα της Αθήνας. Πάντως μια άρχισε τη νύχτα. Θα ήθελα να παραμείνει η ίδια, κουβαλώντας την αυθεντικότητα και την ιστορία των τόσων χρόνων της. Φοβάμαι ότι θα χάσει το παραδοσιακό χαρακτήρα που έχει και μας αρέσει τόσο πολύ. Το φοβάμαι. Μήπως γεμίσει πανσιόν και τέτοια, Airbnb πώς τα λένε, ξενοδοχεία, τυροπιτάδικα, καφενεία. Δεν θέλω να έχει αυτό. Πολύ δικός μου τόπος είναι, με ξεκουράζει. Με ευχαριστεί πολύ όταν βρίσκομαι στο χώρο που έχω μεγαλώσει. Που περνούσα με τη τσάντα μου, που ήμουν χαρούμενη, ξένιαστη. Εκεί είναι η ζωή.